Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα καινούργιο βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Minecraft Horror και θα συνεχίσουμε από εδώ πέρα που είχαμε μείνει στο προηγούμενο βίντεο. Και είχαμε μείνει εδώ πέρα που είχαμε βρει αυτό το ωραίο σπίτι σε αυτό το village. Και τώρα τι μας έλειπε, πάμε να φτιάξουμε κανένα τσεκούρι και κανένα σπαθί. Αυτά είναι τα βασικά τώρα που χρειαζόμαστε και να πάμε και για λίγο mining. Και ωραία, βρήκαμε εδώ πέρα πέτρα, ας μαζέψουμε λίγη να έχουμε. Εντάξει, τόσους πέτρες μας φτάνουν. Crafting table δεν έχουμε. Πάμε να φτιάξουμε και ένα crafting. Κανονικός. Όπα, τώρα το είδα αυτό. Για να το μαζέψουμε λίγο, να το δούμε. Broken swords. Μάλιστα. Και νομίζω βραδιάζει, ναι. Οπότε ας καθίσουμε μέσα στο σπίτι εδώ πέρα. Να δούμε και τι θα κάνουμε και με το... Να φτιάξουμε σπαθιά και τσεκούρια δηλαδή και... Να πάμε και για λίγο mining. Εντάξει, ένα κανονική. Δεν έχω ξυλάκια. Πάω να μαζέψω λίγο ξυλάκια. Μια χαρά, νομίζω 2 logs θα μας φτάσουν. Σίγουρα μας έφτασαν. Μια χαρά. Έλα, Iron Golem, μη φύγεις. Μια χαρά, 4 Iron, μια χαρά είναι. Φούρνο έχω. Ούτε φούρνο έχω. Για πάμε να μαζέψουμε λίγο ακόμα πέτρα. Εντάξει, νομίζω μου φτάνει αυτή η πέτρα. Φούρνος. Ας ψήσουμε και αυτό το ένα iron και είμαστε ok. Ένα σπαθί και μία πίκαξη νομίζω χρειαζόμαστε. Ξέχει ο Μίχλ. Άρα κάποιο entity είναι κοντά αφού έχει ο Μίχλ. Από εδώ πέρα έχει πολύ, από εδώ πέρα όχι τόσο, μόνο στη φάρμα από πάνω και από πίσω.
Εδώ πέρα έχει μίχλη. Α, έχει. Ας αφήσω και αυτά εδώ. Ένα σπαθί και μία πίκαξ. Νομίζω είναι ok. Θα βάλουμε και εδώ και είμαστε μια χαρά. Από εδώ πέρα πάνω και να δούμε πώς θα βλέπουμε τα πράγματα. Α, ψηλά στον ουρανό δεν έχει ομίχλη, έχει μόνο εδώ πέρα στη λίμνη. Και από εδώ πέρα σιγά σιγά εξαφανίζεται και από εδώ πέρα. Και κάτι δεν πάει καθόλου καλά εδώ. Σπασί πίκαξ. Ας πάμε λίγο για μάιν και να δούμε αν θα βρούμε κάτι. Τόρτσις έχω. Α, ναι, έχω το φακό. Λέτε να βρούμε κάτι εδώ πέρα. Όπα, τι ήταν αυτό. Για πάμε λίγο στην επιφάνεια να δούμε. Έτσι. Θα πάρουμε εδώ το λουλουδάκι μας. Τι ακούστηκε έτσι. Ένας κρύπερ. Δύο ζώπια έξω από εκείνο το σπίτι. Όπα. Κρύπερ θα φύγει από εδώ ή όχι. Και όσο περιμένουμε να ξημερώσει, θα σας πενθυμίσω να κάνετε ένα like και ένα subscribe, καθώς με βοηθάει πάρα πολύ. Το ακούσατε κι εσείς αυτό? Ξαφανίστηκε, πού πήγε? Πω, τι ακούγεται έτσι. Sound Dweller τι είναι? Κάτι είναι εδώ κοντά. Κάτι είναι από κάτω. Τι είναι από κάτω? Για μέσα. Το σοφίλαδερ γιατί είναι έτσι? Για να δούμε και από εδώ τίποτα. Και αφού δεν βλέπουμε τι γίνεται, ήρθε η ώρα να κλείσουμε το βίντεο. Θα το πούμε σε ένα επόμενο βίντεο, μην ξεχάσετε να τα κάνετε ένα like και ένα subscribe και bye bye!